Το μαντρόσκυλο και η γατούλα. Τη γωνιά καλαντά μες στη γειτονιά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Κυβράσω τηγανιά. Κυβράσω τηγανιά. 13 χρόνια αυτό το τραγούδι ακούω συνέχεια έχοντας δίπλα τον αγαπητό κύριο Και ποιο θέλεις να ακούσεις, Βαγγέλη? Ένα με έκανε πεσενάρο. Κυβράσω τηγανιά. Πάσε, δεν θέλει να πούμε πασχαλιάτικο. Χριστουγεννιάτικο λέμε. Χριστός Ανέστη. Καλησπέρα σας. Καλά Χριστούγεννα. Με υγεία. Ορμάτε. Ευτυχία. Αγάπη. Και πολλά ακόμα. Να πούμε ότι είναι βράδυ Παρασκευής, 22 Δεκεμβρίου. Πόσο? 22 Δεκεμβρίου. 22 Δεκεμβρίου και θα τελειώσουμε λίγο νωρίτερα την εκπομπή μας, διότι θα πάμε στο Σαφέτη μετά. Ναι. Είναι βράδυ Παρασκευής 22 Δεκεμβρίου. Στην επανάληψη θα είναι προπαραμονή Χριστουγέννων. Έχουμε βάλει τα καλά μας τα χριστουγεννιάτικα. Η Ριρίκα τα παστράπτοντα εδώ πέρα, τα στρασάκια όλα αυτά. Εγώ καβάλω βελούδο μπλε, blue velvet που λένε από πάνω. Λοιπόν, από πάνω μέχρι κάτω, από μέσα άνεση και απ' έξω εμφάνιση και εγώ ντύθηκα χορηγία του Προέδρου Σωτήρη Πολύζου, επειδή δεν μας έφερε δέντρο, στολίστηκα εγώ φέτος, κυρίες και κύριοι. Ένα χειροκρότημα, ναι. Συγγνώμη, στην προηγούμενη εκπομπή είχες πει ότι επειδή δεν στόλισε ο Καλογιάννης, στολίστηκα εγώ. Τώρα κάνεις παράπονο στον Πρόεδρο Πολύζο. Κοίταξε να δεις, φίλε μου, τις αποκριές θα είμαστε, έχουμε στολή μαμάκου φέτος, έτσι μπράβο. Τις αποκριές θα σε ντύσω ο Βάιο Κυριτσάκα. Μη μου τα σε παρακαλώ, διότι τέλος η αναρχία σε αυτή την πόλη, Βαγγέλη, από εδώ και πέρα μπαίνουμε σε τάξη. Λοιπόν, Νίκο μου, επειδή δεν πρέπει να κινούμαστε στο μικρό κοσμό μας τον Λαρισινό, διότι απευθυνόμαστε σε όλο το κοινό της Θεσσαλίας, κεντρικής Ελλάδος γενικότερα. Καλησπέρα. Καληνύχτα στα ξωτικά, στο Μήλο των Ξωτικών. Στον ωραίο Μήλο των Ξωτικών. Εκείνες τα τρίκαλα είναι χριστουγεννιάτικος προορισμός. Στην Καλαμπάκα, στα μετέωρα, φίλε μου, έτσι μπράβο. Στο Λεοντάρι, στην Ιταία, στο Κουτσαρί, στο Αμαρλάρ, στο Ζαβάρ. Έχει πολλούς τουρίστες, ξέρεις, στα μετέωρα. Πάρα πολλούς τουρίστες. Και ξέρεις τα χωριά της Καρδίτσας εκεί πέρα να σου πάρω λίγο έτσι. Εγώ για τρίκαλα, λέω μετέωρα, δεν θα σου πιάσει η Καρδίτσα, ναι. Τσάκου τώρα, Τσάκους λέει, δήμαρχος Καρδίτσας, πώς λέγεις, Τσάκους. Λοιπόν, Άφρα, Κρίνικη, Τατάρ, Ντεβερλίκη, Χατζαμάρη, Γιακαρόμπα, Παρδαλή. Πάρα πολύ ωραία. Είναι τα χωριά στη συνέχεια. Τσάκος. Και όπως χορεύει έτσι στολισμένος και με την κλίτσα, εμένα μου θυμίζει το κτηνοτρόφο Άι Βασίλη. Κάποια στιγμή πρέπει να μιλήσουμε και για αυτό το θέμα. Και σήμερα έχουμε ένα καλεσμένο που θα μιλήσουμε και για κτηνοτρόφους και για αγρότες και για market pass. Έτσι, και για το ελαιόλαδο που φτάνει τα 18 ευρώ. Το καλό, του κουλιμπάρι, γιατί εμείς θέλουμε κουλιμπάρι. Εμείς θέλουμε κουλιμπάρι και για τέτοια. Έτσι, ο κύριος Χαϊδάς γκρινιάζει στο ραδιόφωνο που λέει για το ράδι και λέει του κουλιμπάρι. Πάρε πιο φθηνό του λέω, θες και του κουλιμπάρι. Υπήρχε το εξής, φίλε. Γιατί κολυμπάνε. Μέχρι τώρα, αγαπητοί μου, Ριρίκα, ήμασταν μια ζωή στο παίζω χάνω μέχρι που βγάλαμε βουλευτή το Χρήστο Καπετάνο. Άκου Κυριάκο, για να είσαι από πάνω, υπερυπουργό το Χρήστο Καπετάνο. Μισό λεπτό, δεν πάμε ακόμα στον καλεσμένο, αν και τον φωτογράφησε, διότι πρώτα πάμε σε χορηγούς, παρακαλώ. Μεζέ στο φρούριο. Μεζέ πού? Τι κάνουμε εκεί? Μεζέ πού? Μεζέ πού? Και μεσημέρια και βράδυ. Λέω πού βρε? Μεζέ πού? Στο φρούριο. Για φαγητό, για ποτό, για χορό, για ντύρλα κακιά, έτσι. Μεζέ. Λοιπόν, πιάσε εσύ τώρα. Εδώ το καλό το μελομακάρονο παρακαλώ. Εδώ ο καλός ο κουραμπιές. Εδώ τα καλά τα για περάστε, για περάστε και θαυμάστε και αγοράστε. Πού? Evans, Φούρνος Evans, Φαρσάλων και Καστοριάς γωνία στη Λάρισα. Για περάστε και αγοράστε, για περάστε και θαυμάστε. Το φθηνότερο και νοστιμότερο μελομακάρονο στη Λάρισα σίγουρα. Το καλύτερο ψωμί για να ζήσεις 500 χρόνια σαν το Μωυσή. Εντάξει, έχουμε βγάλει και το ψωμί του Μωυσή, έτσι. Ναι. Είναι στο φούρνο Evans πρωτοτυπία το ψωμί του Μωυσή για να ζήσεις 500 χρόνια. Ναι. Όχι, για να ζεις πολλά χρόνια. Λοιπόν, άσε τα μπέλα κάτω. Να πούμε ότι στη Λάρισα μας κάνει εντύπωση μεταξύ ότι και διαβάζαμε σε ρεπορτάζ ότι έχουμε ίσως το φθηνότερο μελομακάρονο από τα φθηνότερα τέλος πάντων. Τι έχουμε? Το μελομακάρονο στη Λάρισα. Στο Evans σίγουρα είναι φθηνότερο. Στο Evans φίλε μου και μπορούμε να πούμε και τιμή. Έτσι. Χριστουγεννιάτικες αγορές στα σούπερ μάρκετ. Για να πάρουμε να γουστάρουμε πράγματα. Εδώ το market pass, εδώ το τσουμάνι pass, παρακαλώ. Τσουμάνι τυροκαυτερές. Με μελομακάρονα. Όχι μελομακάρονα, θα πάρετε πάνω. Πάρτε λάδια, πάρτε ποδηπαντικά. Όχι μελομακάρονα, όχι με το τσουμάνι από το Evans. Λοιπόν, να μην μπερδεύουμε τους χορηγούς, παιδιά. Σας παρακαλώ πολύ, να υπάρχει μια τάξη. 11 των Χριστουγέννων μας επιτρέπετε να υπερθυματίσουμε λίγο με τους χορηγούς. Πάμε όπως είμαστε, πήγαμε τσουμάνι. Πάμε όπως είμαστε. Να πιούμε την ποτάρα μας. Την καφεδάρα μας, όχι. Στο ενόπνευμα των όχι, σταμάτα. Πρώτα πίνουμε τον καφέ μας και ο καφές είναι Φράγκλιν, πλατεία Αβέροφ στη Λάρισα, παρακαλώ. Φράγκλιν, πλατεία Αβέροφ.
Κορυφαίο, για να πιω. Και νερό Φράγκλιν, από τα σπηγάς Φράγκλιν. Από τα σπηγάς μέσα. Έχουν σκάψει μέσα. Λοιπόν, Φράγκλιν, πλατεία Βέροφ, έχει ανακαινιστεί. Σιγά. Υπό νέα διεύθυνση και σας περιμένει πολύ όμορφα στολισμένο χριστουγεννιάτικα. Τώρα πάμε στα ποτά. Πάμε! Το ενόπνευμα των εορτών! Πιάστα τα ποτά! Τσίνας! Καβατσίνας! Συνονόματος με τον καπετάνο που θα βγάλουμε σε λίγο. Καβατσίνας, παρακαλώ! Έτσι. Είναι στον Άγιο Χίλιο. Στον Άγιο Χίλιο, από κάτω. Ευλογημένη Καβατσίνας. Είναι το άλογο εκεί από πάνω. Κάτω από τον Πατριάρχη Θεσσαλίας Ιερώνυμο και πίσω από το αφηνιασμένο αλογάκι της ΑΕΛ. Καβατσίνας! Μητροπολίτης δηλαδή σχετικά δεν είναι Πατριάρχης Θεσσαλίας. Σε λίγο πάει για Πατριάρχη. Καβατσίνας κάνει την κάθε μέρα γιορτή. Πιέσε ένα black barrel, πάρε ένα four roses, πάρε κρασιά. Πάρε ρούμια, πάρε τζίλα, αλλά θυμίσου don't drink and drive φέτος οι γιορτές. Πώς το είπες? Don't drink and drive. Και βεβαίως έχουμε και το hit attack για συναγερμούς και τέτοια, γιατί όλο παραφυλάνε αυτοί οι αλήτες, οι αλλοδαποί, αλλά και οι Έλληνες. Μεταξύ μας τώρα, έτσι. Παρακαλώ. Οι μεταποί και οι αλλοδαποί. Ή κανένας αλλοδοπός θα είναι ή κανένας τράπε που θέλει να ανατινάξει ATM. Αυτή συνήθως είναι. Φίλε, τελειώσαμε τους χορηγούς. Παλιά, φίλε μου, θυμάσαι που γινόταν αυτό, λέγαμε το ηρωικό άσμα I love you και ZM, ραντεβού στα ATM. Εγώ θυμάμαι το You're beautiful, I love you. Όχι, όταν είχε γίνει, είχε κυβερνήσει αυτός που μας κατέστρεψε, ο Τσίπρας. Αυτός μας κατέστρεψε. Έχουμε δημοκράτη βουλευτή σήμερα, θα λέμε. Θυμάσαι τότε που μας έστελνε να πάρω 20 ευρώ και είχα βγάλει το άσμα τώρα I love you και ZM, ραντεβού στα ATM. Έτσι. Τώρα είμαστε πανέτοιμοι νομίζω να πάμε για λίγο να καλωσορίσουμε τον καλεσμένο, γιατί έχουμε και μια σκαλέτα εδώ που λέει ότι πρέπει να πάμε σε βίντεο. Και βεβαίως πρέπει να σου πω να συγχαρούμε αυτόν τον στιχουργό, τον προφήτη πριν από πολλά χρόνια που είχε βγάλει το ηρωικό άσμα που τραγούδισε ο αείμνηστος Δημήτρης Μητροπάνος, ο μεγάλος λαϊκός βάρδος. Πάνω πάνω και πιο πάνω και πολύ πιο παραπάνω, μόνο με τον καπετάνο. Πάρα πολύ ωραία. Είναι το πρόσωπο των εθνικών εκλογών, αν μη τι άλλο, στη Λάρισα. Παρακαλώ πολύ, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στη Λάρισα, ο Καπετάνος, ο οποίος γιορτάζει κιόλας σε 3 μέρες. Λοιπόν, χάρηκα πολύ που ήρθα εδώ πέρα και είναι τόσο λαμπερή η εκπομπή σας. Που φοβάμαι λίγο τα λαμπιόνια που είναι στην πρίζα. Να μην έχουμε θέματα. Εμείς είμαστε στην πρίζα, αγαπητέ μου Χρήστο Καπετάνο, έτσι, μπράβο. Μόνιμα. Είστε εξαιρετική παρέα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και επειδή ήσασταν και γουρλίδες. Να τα λέμε αυτά. Να τα λέμε, θα τα λέω εγώ από μόνος μου. Είστε και γουρλίδες, διότι ήρθα. Δεν θυμάμαι τώρα, πέρυσι τέτοιο καιρό ήταν. Περίπου. Κοντά στις γιορτές. Ήταν στην έναρξη ουσιαστικά της προεκλογικής περίοδου. Έτσι. Και τότε ο Νίκος είχε βγάλει συνθήματα τα οποία κυριάρχησαν μέσα στην προεκλογική εκστρατεία. Και γενικώς τους πήρες και τις κάλθες, Καπετάνο. Δώσαμε την όθηση δηλαδή με τα συνθήματα και όλα αυτά και με την τηλεοπτική εμφάνιση στο φιλοθεάμο τηλεοπτικό κοινό της Θεσσαλίας. Για να σαρώσει τις εκλογές. Διότι και η Εύβοια και τα λοιπά. Ναι, αυτοί όμως δεν ψηφίζουν. Όχι, μέχρι τώρα η Εύβοια Βαγγέλη έκανε αίτηση ότι θέλει να έρθει να ψηφίσει Καπετάνο. Να ψηφίσει και αυτή Καπετάνο εδώ στη Θεσσαλία. Έχουμε πολλά να πούμε Χρήστο Καπετάνο και επειδή γιορτέ 3 μέρες έχουμε τις ευχές. Αλλά πρώτα προηγείται ένας βίντεο. Πρέπει να πάμε να δούμε ένα βίντεο το οποίο δεν κάνω λάθος, έχει να κάνει με πολιτική επικαιρότητα. Οπότε να το δούμε, να σχολιάσουμε κιόλας. Έτσι, πάμε να δούμε. Καλά, κοίτα. Κάπου το είχαμε ψηλιαστεί ότι μιλάτε για άσχετα πράγματα στη Βουλή, αλλά όχι τόσο άσχετα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα να σας ζητήσω εκ των προτέρων να με συγχωρήσετε για αυτή μου την παρέμβαση. Γιατί? Είναι άσχημο το ασφαλιστικό νομοσχέδιο. Άλλωστε, για άσχετα ως επιτοπλίστων μιλάμε σήμερα. Θα πείτε τι ήθελες να συμβεί. Στις άγιες αυτές οι μέρες, αγαπητοί μου, που εισερχόμαστε, θέλει πραγματικά μεγάλη προσοχή. Προσοχή, Γίνονται και ακούγονται τα... Θυμάμαι ως νεαρός γιατρός που εφημερομείο ΑΧΕΠΑ, βλέπαμε και ακούγαμε τα χειρότερα. Το τι ξύλο έπεφτε αυτές τις μέρες αγάπης στις οικογένειες, οι άντρες χτυπούσαν τις γυναίκες. Οι γυναίκες τους, τα παιδιά τους γονείς και οι γονείς τα παιδιά, όλο τέτοια. Γι' αυτό και βγήκε, ξέρετε, το ξύλο της χρονιάς. Τρώμε κάτι και συνεχίζουμε. Οι παλαιότεροι, οι γονείς μας και οι παππούδες μας λέγανε ότι τις μέρες αυτές ανοίγουν οι πύλες της κολάσεως και τα δαιμόνια όλα βγαίνουν, άζουν το λαό του Θεού. Μα πού βρισκόμαστε, στο Μεσαίωνα? Και πράγματι, και κάνετε μάλιστα καλικάντζαρους. Τα πήλωτα στόματα ανοίγουν και ξεδιλητήριο. Καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα, αγαπητοί μου συνάδελφοι, σε όλους τους Έλληνες. Τον κύριο Μητσοτάκη, στον Αντένα, στον Sky, στον εαυτό μου, σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ σε όλους. Εμένα με έχει πείσει. Ο συνάδελφος! Αυτός είναι συνάδελφος στην Ελληνική Βουλή, Χρήστο Καπετάνο. Ναι, είναι ο άνθρωπος, είναι στη Νίκη νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Είναι εκεί και ήμουνα μπροστά εκείνη την ώρα. Ήσουν μπροστά, τα έλεγε. Εγώ το είδα live. Εγώ το είδα live. Τι συναισθήματα πήρατε από αυτό?
Κοιτάξτε, αυτό είναι και η Βουλή, Ριρίκα. Εκεί πέρα μέσα μπορεί ο καθένας να εκφράσει τις απόψεις του, να πει ό,τι θέλει. Απλά ήταν μια συζήτηση για το ασφαλιστικό. Ναι, λέει όμως, συγγνώμη για την παρατήρηση που είναι άσχετη. Ξεκίνησε. Έτσι. Και ήταν κιόλας και αργά το βράδυ η συζήτηση. Αυτές πήγαν μέχρι 12-12 το βράδυ. Και ξεκίνησε ναι, ο άνθρωπος, ο συνάδελφος με άλλο αντικείμενο. 12-12.30 τι έκανε ακόμα στη Βουλή. Οι παλιοί ήταν ο Κέλλας, ο Μάξιμος κάθονται μέχρι τέτοια ώρα. Ή εσύ που είσαι νέος κάθεσαι μέχρι αργά για να μαθαίνεις. Ο καλός ο βουλευτής κάθεται επί 24 ώρου βάσεως στη Βουλή. Να σας πω κάτι. Ξέρετε ότι η Βουλή ξεκινάει 9-10 το πρωί συνεδριάσεις όταν έχει. Έτσι, μιας και το συζητάμε, οι συνηθισμένες μέρες συνεδριάσεων είναι Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη. Δευτέρα και Παρασκευή έχει επίκαιρες ερωτήσεις. Απλά γίνονται γρήγορα για να φεύγουν οι βουλευτές για την επαρχία. Γι' αυτό το λόγο. Άρα Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη έχει. Ξεκινάει 10 το πρωί και μπορεί να μας πάρει 12 το βράδυ. Σερί. Γιατί δεν ξέρεις τι ώρα θα μιλήσεις, δεν ξέρεις τι σειρά θα είσαι. Και για να ξέρετε πώς γίνεται η διαδικασία, θα σας δείξω τώρα εδώ. Υπάρχει μια ηλεκτρονική κάρτα που έχουμε. Αυτή είναι η κάρτα του βουλευτή. Κοντινό κάμερα. Έτσι, μπράβο. Δηλαδή, η κάρτα του βουλευτή, η οποία, όχι, δεν χτυπάς κάρτα. Είναι μπροστά σου ένα τάμπλετ, ας το πούμε έτσι, έχει η Βουλή. Και βάζεις την κάρτα σου και βγάζει το ονοματεπώνυμό σου και εγγράφεις ως ομιλητής. Και σου βγάζει ότι είσαι νούμερο 50. Πώς πας και παίρνεις χαρτί στην τράπεζα και περιμένεις το 49. Και έτσι επίσης ψηφίζουμε. Και μέγιστο όριο αναμονής 5 λεπτά. Αυτά δεν έχουν. Και έτσι ψηφίζουμε κιόλας. Δηλαδή με την κάρτα αυτή, δηλαδή είστε υπέρ ή κατά αυτού του νομοσχεδίου, ας πούμε. Εσύ μπορείς να πάρεις μια κάρτα αλλονού και να ψηφίσεις από ένα Συριζέο. Όχι. Η κάρτα είναι ατομική και μοναδική. Άμα έχεις κανένα Συριζέο σαν το κόκκαλι που είναι χοντρό Συριζέο. Άμα τον πάρω ύπνος εκεί, άμα τον πάρω ύπνος θα του πάρεις την κάρτα και να ψηφίσουμε εκεί πέρα κτλ. Άρα αυτό ήταν αργά το βράδυ, 12-12.30. Ναι, γίνονται. Και έχει συνεδριάσει σε αυτές τις ώρες. Ναι, ειδικά τώρα δηλαδή τον προϋπολογισμό που είχαμε και το ασφαλιστικό. Ήταν οι συνεδριάσεις και μία το βράδυ. Και να έχει λιώσει στο έδρανο Χρήστο Καπετάνο τόσες ώρες και να πετιέται ο άλλος από την νίκη και να σου λέει συγγνώμη, ανοίγουν οι πίσω Όταν ήμουν στο ΑΧΕΠΑ, λέει οι γονείς, οι γυναίκες ήταν τους άντρες, οι άντρες τις γυναίκες, τα παιδιά τις μάνες, τους πατεράδες και από εκεί βγήκε και τους ήρους χρονιάς. Υπάρχει πλουραλισμός απόψε μέσα στη Βουλή. Είμαστε 9 κόμματα. Σκεφτείτε, 9 κομματική Βουλή. Δεν ξαναείχαμε ίσως μεταπολιτευτικά από το 1974. 9 κομματική Βουλή τώρα, γιατί έχει προσθεθεί και η Νέα Αριστερά. Είναι 9 κόμματα. Άρα είναι πολλοί ομιλητές κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι. Πηγαίνει πίσω. Δηλαδή κρατάει αυτοί τώρα τη Νέα Αριστερά ποιον έχουν αρχηγό εκεί ή αλλάζουν κάτι. Το Χαρίτσι. Είναι ο Χαρίτσης. Ποιος είναι αυτός? Ο Χαρίτσης. Αυτός που πρώτα συχνά εδώ στον Αγοραστό και μιλούσαν για έργα. Ο Αλέξης Χαρίτσης. Τότε επί ΣΥΡΙΖΑ είχε καλές σχέσεις, αν θυμάσαι, η περιφέρεια με τον Χαρίτση. Λοιπόν, αυτός είναι ο Χαρίτσης. Νέα Αριστερά. Ο Κασελάκης δεν έχει περάσει καμιά βόλτα. Περνάει καμιά βόλτα. Ο Κασελάκης μέσα στην αίθουσα δεν είναι βουλευτής. Όχι, αλλά αν περνάει καμιά βόλτα να σας δει. Μια φορά. Εδώ είμαι αρχηγός. Μια φορά τον έχω δει μόνο. Με τον κόκκαλι παρέα ή μόνο του? Εγώ μόνο του τον είδα. Μόνο του. Να περνάει εκεί στη Βουλή. Λοιπόν, εγώ θέλω να ρωτήσω τον Χρήστο Καπετάνο. Καταρχάς να πούμε χρόνια πολλά, για να μην το ξεχάσουμε, γιατί μπορεί με τη ροή της εκπομπής στο τέλος να στοχίσουν που λέγει ο Νίκος. Χρόνια πολλά για τη γιορτή τη Δευτέρα. Ανήμερο των Χριστουγέννων. Μπράβο, ο καλύτερος βουλευτής που πέρασε από τη Λάρισα και να επαναλάβω, Βαγγέλη. Θα κάνει το πρώτο test drive. Λοιπόν, θα κάνει το πρώτο test drive. Βέβαια είναι και άλλος βουλευτής που γιορτάζει την ίδια μέρα, έτσι να ξέρεις. Κοίταξε, και θα έχουμε να δούμε ποιος θα δεχτεί τα περισσότερα τηλεφωνήματα. Είμαστε μια ζωή με τους από πάνω και εδώ έχουμε να κάνουμε με Χρήστο Καπετάνο. Και ως ήθιστε να πούμε ότι και πέρυσι την ίδια περίπου εποχή μόλις ήρθε ο αγαπητός Δημήτρης Παπαστεργίου και του είπαμε η μελλοντολόγος προβλέπει ότι θα πας κάτω ψηλά. Έτσι εδώ πέρα, γιατί είπε, με τι θα ασχοληθείς, του είπαμε, έλα, παιδιά, τώρα εγώ θα έχω. Είπε, κάτι αυτά θα ασχοληθώ. Του λέω, σε βλέπουμε πολύ ψηλά. Λοιπόν, μπορούμε να διακινδυνεύσουμε, κυρίες και κύριοι και αγαπητοί φίλοι, ότι ο κύριος Καπετάνος μέχρι το Πάσχα θα είναι υπηρυπουργός. Αυτό είναι μαντεψιά που λένε. Αυτό, φίλε. Τι έχουν οι τρικάλινοι και γίνονται υπουργοί, Χρήστο Καπετάνο, αφού μας πάει κατευθείαν. Ήτανε μέχρι να βγει ο Καπετάνος. Τι έχουν οι τρικάλινοι, δυο έχουν τώρα έτσι την κυβέρνηση. Τρικαλινοί είναι δύο τρικαλινοί. Ναι. Ο Σκρέκας και ο Παπαστεργίου. Δύο τρικαλινοί. Και εμείς εδώ πέρα είμαστε μια ζωή με το δάχτυλο στο στόμα. Δύο βολιώτες. Ορίστε. Καρδιτσιώτη δεν έχουν. Δεν έχει καρδίτσα. Ευτυχώς. Αν είχαμε και καρδιτσιώτη, δεν το είχαμε. Τώρα δεν έχει καρδίτσα. Δεν βγήκε κανένα καραφλό στην καρδίτσα. Όχι, ο Τσάρας είναι βουλευτής. Ο Τσάρας είναι κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος. Είναι βουλευτής. Ναι, όχι, αλλά δεν είναι υπουργός. Γιατί τι έχουν τα τρίκαλα που δεν έχει η Λάρισα? Το μήλο του εξωτικό. Άσε να απαντήσω. Γέλασε τα τρία καλά, τέλος πάντων. Να σας πω, δεν νομίζω ότι παίζει ρόλο από ποια περιφέρεια είσαι. Καταρχήν σε αυτό τώρα το υπουργικό σχήμα που έφτιαξε ο Πρωθυπουργός,
νεοεκλεγέντα βουλευτή δεν έχει κανέναν ως υπουργό ή υφυπουργό. Το πιάσαμε το υπονοούμενο. Αυτό για να καταλάβει γιατί ο καπετάνιος δεν έγινε. Αυτό μας λέει. Αλλά δεν είναι κάτι νεοεκλεγής. Ξέρετε, είναι αποκλειστικό προνόμιο του Πρωθυπουργού και είναι. Είναι άτομο κάποιος να λέει ναι, θα γίνω και ναι, περιμένω το ένα και το άλλο. Εγώ δεν βιάζομαι, παιδιά, σας το λέω. Δεν έχω κανένα άγχος. 5 μήνες βουλευτής είμαι. Πρέπει πρώτα να φτιάξεις το γραφείο σου και μετά να γίνουν όλα τα άλλα. Με τη σειρά, βήματα. Όχι και υπήρχε και διαμαρτυρία των άλλων βουλευτών εδώ πέρα. Εμείς σε τόσα χρόνια είχαμε κάνει ένα σωρό κουστούμια, είχαμε ράψει προεκλογικά λέει, και μας μείναν στο ράφι. Λέει, θα έρθει ο καπετάνος τώρα με το πρώτο κουστούμι να γίνει υπουργός. Σε περίμενα όμως για υπουργό πολύ έτσι. Σου λέγανε, φαντάζομαι, ψηφοφόροι δεν σου λέγανε. Να σου πω. 157 βουλευτές αφαιρείς τον Πρωθυπουργό, οι 157 όλοι είναι εν δυνάμει. Εντάξει, αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο Πρωθυπουργός αποφασίζει, κάνει rotation, κάνει τους ανασχηματισμούς, κάνει όλα αυτά. Αλλά να σας πω κάτι, δεν βιάζομαι, σας το λέω ειλικρινά, δεν έχω κανένα άγχος. Εγώ εκλέχθηκα, με τίμησαν 25.511 πολίτες για πρώτη φορά που κατέβηκα. Θέλω να τους το ανταποδίδω. Είμαι στη Βουλή καθημερινά και εργάζομαι εκεί από το πρωί πραγματικά μέχρι το βράδυ. Το καταλάβαμε. Νομοσχέδιο να μην μιλήσω. Και προσπαθείς, αυτή είναι η δουλειά του βουλευτή, το καθήκον του βουλευτή, να μεταφέρει τα προβλήματα στα κέντρα λήψης αποφάσεων και εκεί όσα μπορεί να λύνει. Είτε είναι συλλογικά, είτε είναι ατομικά. Η επίλυση των προβλημάτων. Ο νομός Λάρισσας πρέπει να ξαναγίνει πρωταγωνιστής, όχι ουραγός. Άρα μας λες ότι δεν έχει να κάνει με περιφέρειες και εδώ που τα λέμε, σωστό είναι αυτό. Κοιτάς ανθρώπους, κοιτάς στελέχη και αναλόγως αξιοποιείς και λες ότι μου κάνουν για την κυβέρνηση. Δεν λες πρέπει να βάλω οπωσδήποτε έναν Λαρισαίο, πρέπει να βάλω οπωσδήποτε έναν Καρδιτσιώτη, έναν Βολιώτη. Αλλά είναι χρόνια τώρα που η Λάρισα μένει εκτός κυβέρνησης. Έτσι δεν είναι? Τελευταίος υπουργός ήταν ο Βασίλης Κόκαλης. Όχι, επί ΣΥΡΙΖΑ τώρα. Δηλαδή γενικά, ναι. Όχι, επί Νέας Δημοκρατίας ποιος ήταν ο τελευταίος? Ο Ζώης, να δεν κάνω λάθος. Ο τελευταίος. Υφυπουργός. Ο Μάξιμος, ο Ζώης, αυτή δεν ήταν? Ναι. Τελευταίος όμως Λαρισαίος ήταν ο Βασίλης Κόκαλης επί ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Ως υφυπουργός. Τελευταίος. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης δεν έχει εμπιστευτεί Λαρισαίο ακόμα. Πάντως, εγώ έβλεπα προχθές είχε μια συνάντηση που ανέβασε μια πολύ ωραία φωτογραφία, επειδή το παρακολουθώ. Τον κοιτούσε ο Κυριάκος του Χρήστο σαν ξερολούκουμο. Σαν να του έλεγε. Ετοιμάσαι. Σε φουρνίζω τώρα που να είναι. Νίκο, να σου πω κάτι. Εγώ, ο Κυριάκος ήταν η αιτία που ασχολήθηκα με την πολιτική. Έτσι. Δηλαδή που κατέβηκα στην ΟΔΕ. Έτσι. Βγήκα πρόεδρος 2 φορές. Και πρέπει να του δώσουμε και τα συγχαρητήρια. Να το ολοκληρώσω. Τα εύσημα εδώ του μεγάλου Χρήστου Καπετάνου, διότι ήταν αυτός. Του έχεις δώσει 137 εύσημα και εύσημα μαζί. Όχι εύσημα. Και εύσημα και εύσημα. Κανόνισε σε μια από τις επόμενες εκπομπές θα φύγει ο Κέλλας και μετά ο Μάξιμος. Να δω τι θα λες αυτός. Δεν μπορεί. Κοίταξε να δεις. Μου θυμίζει το στρατηγό Φλόρο που έγινε ο μόνος στρατηγός εδώ με 4 αστέρια. Δηλαδή ήταν αυτός που οργάνωσε την ΟΔΕ η οποία ήταν έτσι και το λένε όλοι. Να μας πει για ποιο λόγο ήταν ο Μητσοτάκης ο άνθρωπος που τον ενέπνευσε και ασχολήθηκε με την πολιτική. Αυτό δεν κατάλαβα. Όταν ο Κυριάκος βγήκε και ξεκίνησε και είδα ότι πραγματικά γίνονται αλλαγές. Μην ξεχνάτε, τότε ήμασταν αντιπολίτευση, ήταν τα χρόνια των μνημονίων, ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ πάνω. Το 2016 εκλέχτηκε ο Κυριάκος. Εκεί ήταν μια στιγμή που σε έκανε αυτό που λέμε να σηκωθείς από τον καναπέ σου και να πεις ότι θα μπω. Εγώ τον πίστεψα, τον γνώρισα, συνεργάστηκα μαζί του εγώ σαν πρόεδρος της Νομαρχιακής. Όταν βγήκε πρωθυπουργός, ήταν η πρώτη νομαρχιακή της χώρας όπου ήρθε στα γραφεία σαν πρωθυπουργός της Νομαρχιακής της Λάρισσας. Απένει με τα εύσημα εκεί για τη δουλειά που είχε γίνει. Και τα εύσημα δεν θα τα άσχημα. Και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι, παιδιά, μεθοδικός. Ο Κυριάκος δεν θα σου πει παραπανήσεις κουβέντες. Ξέρετε πόσες φορές έρχονταν στη Λάρισα, ας πούμε, και λέγαμε πες κάτι παραπάνω, πες να δώσουμε κάτι. Αυτό που λέει πολιτική. Αυτό λοιπόν, για τον Κυριάκο δεν υπήρχε. Έλεγε λιγότερα και μακάρι να έκανε περισσότερα και έκανε πράγματα. Και έχει κάνει πολλά πράγματα και στη Θεσσαλία εδώ ήρθε 3-4 φορές, ήρθε στη Λάρισα μόνο και πάρα πολλές. Την πρώτη φορά που ήρθε μας τηλεφώνησε κιόλας. Έτσι ακριβώς. Θα πάμε και γιατί έχω να σας πω. Παρακαλώ. Αλλά προλάβουμε. Αυτά να τα πει οπωσδήποτε. Αυτά να τα πει οπωσδήποτε, έτσι μπράβο. Ξέρετε, και τώρα με τη Θεομηνία, κάθε πρωί που πηγαίναμε στην περιφέρεια εκεί που ήταν το κέντρο επιχειρήσεων, ο Κυριάκος πέραν των ημερών που ερχόταν στη Λάρισα που ήρθε 3-4 φορές, έβγαινε στο Skype, εκεί ήταν μαζεμένοι όλοι οι αρμόδιοι, και έβγαινε ο Πρωθυπουργός και συντόνιζε τα πράγματα. Δεν το κάνει εύκολα αυτό άλλος. Δηλαδή, πραγματικά έχει δώσει βοήθεια, έχει επιλύσει προβλήματα
Και είναι μια δύσκολη στιγμή για τη Θεσσαλία, αλλά θέλω να πιστεύω ότι θα την ξαναστήσουμε και θα ξανασηκώσουμε κεφάλι. Θα πούμε για τη Θεσσαλία που είναι σε δύσκολη στιγμή. Εγώ θέλω να μας πεις πώς ήταν αυτός ο αγώνας που έδωσες πρώτη φορά ως υποψήφιος βουλευτής και κυρίως πώς τα κατάφερες και γέμισες το κλειστό. Είχες περισσότερο κόσμο, είχε γίνει θέμα το θυμάμαι. Ναι, ακόμα και από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Το είχαμε κάνει θέμα και ραδιοφωνικά. Ήσουν αγχωμένος εκείνη τη μέρα πριν την ομιλία σου, πριν την εκδήλωση. Έρχονται που λέτε οι συνεργάτες μου. Εγώ πρώτη φορά υποψήφιος, δεν έχω ξαναβάλει. Καλά έκανες και θυμήθηκες Βαγγέλη. Θυμάσαι. Έρχονται οι συνεργάτες μου. Είπα να δώσω εγώ κανένα έψιμο, όλες δεν έχεις δώσει. Να δώσω εγώ κανένα έψιμο. Όντως είχαμε πάθει πλάκα. Δηλαδή είχαμε πάει εκείνη τη μέρα που μιλούσε ο καπιτάνος στο κλειστό και λέγαμε τι γίνεται. Είχες έρθει Νίκο. Πώς δεν είχα έρθει. Δεν μπορούσα να μπω μέσα. Και κατέβηκα μετά σαν η Βασίλισσα από πάνω. Άκου τώρα τι έπαθα εγώ. Ναι. Μου λένε οι συνεργάτες μου κάπου πρέπει να μιλήσουμε. Θα πάμε, ξέρω εγώ, στο Διβάνι, στο Imperial, πού. Εκείνη την ώρα μου έρχεται πραγματικά το κλειστό. Και τους λέω θα πάμε στο κλειστό. Άρχισαν να γελάνε. Πού να πας, τεράστιος χώρος είναι μεγάλος. Μετά μόλις με είδαν επέμενα, το πήραν σοβαρά και μου έλεγαν πού πας τώρα, πάει καταστραφείς, έχουμε κάνει έναν αγώνα. Εγώ έβλεπα τον κόσμο γιατί γύρναγα. Είχα γυρίσει όλα τα χωριά του νομού 250 χρόνια. Για 2 φορές. Ήξερες. Εγώ είχα εικόνα. Και έχεις καταπόδοση γιατί ο κόσμος λέει και τώρα ραδιοφωνικά. Το παίρνουμε αυτό το μήνυμα. Εδώ παίρνει ενώσια του ένσημα. Ένσημα και εύσημα. Λοιπόν, διότι λέει μετεκλογικά είναι ο μόνος που έρχεται πάλι και μας επισκέφτεται. Όχι, πηγαίνω. Είπα ότι δεν θα έρχομαι κάθε 4 χρόνια. Αυτό το να πηγαίνει κάθε 4 χρόνια. Ο άλλος θα σου πει: κάτσε, αδερφέ, ήρθε στην προηγούμενη εκλογή και μου έρχεσαι και τώρα ξανά. Άρα μας έλεγες ότι επέμενες εκεί. Επέμενα εκεί. Όταν είδαν ότι δεν αστιεύουμε και το ξεκίνησα, τους είχε πάρει από κάτω. Τη βραδιά εκείνη λοιπόν, οι συνεργάτες μου όλοι εκεί, 7 η ώρα ήταν η ομιλία. Εγώ στο σπίτι θα ερχόμουν τελευταίος με το αυτοκίνητο. Ξεκινάω με το αυτοκίνητο να πάω, παίρνω τηλέφωνο, μου λένε έτσι και έτσι. Δεν είχε ακόμα έρθει ο κόσμος. Έκανα κανένα 2 γύρες από το Αλκαζάρ και κάποια στιγμή μπλοκάρει ο δρόμος στη γέφυρα. Στη γέφυρα. Και λες, έγινε τροχαίο, έγινε. Εγώ έλεγα, παίζει η αέρα. Λέτε τα παιδιά που ήμασταν μαζί. Τι έγινε, έγινε τίποτα. Τροχαίο. Λέω, λες να. Φτάνοντας λοιπόν έξω από το κοντά στο Αλκαζάρ, μποτιλιαρίστηκα και εγώ, δεν μπορούσα να μπω. Ήταν πραγματικά πολύς ο κόσμος, με τίμησε ο κόσμος. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Και το θέμα είναι ότι την επόμενη μέρα από μένα μιλάει ο Τσίπρας εκεί. Ήταν ακριβώς την επόμενη. Και εκεί φάνηκε και το ΣΥΡΙΖΑ δεν είπε καλά. Αφού να σκεφτείς. Που του φταίγανε οι δημοσκοπήσεις του φταίγανε του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ πήγαινα από Δαράτος και φτάνουμε εκεί πέρα και βλέπω το μποτιλιάρισμα αυτό και πετυχαίνω εκεί πέρα που πίνουν καφέ οι υπεραμαχτές. Μην μας πεις όλες τις ανατολικές λεπτομέρειες. Ενώ αυτός είναι αριστερός, ο Τάκης το μελαγχολικό αγόρι. Το μελαγχολικό αγόρι, ο Τάκης. Παλιός ερασιτέχνης και λέει. Λοιπόν, ο Τάκης. Λοιπόν, είναι γεγονός αυτό και μου λέει ο Τάκης ο μελαγχολικό αγόρι παλιός ερασιτέχνης. Ας το πες, προχώρα! Λέει, σήμερα τι έχει, ούτε η ΑΕΛ με τον Καραπιάλη δεν είχε τέτοιο μπουτιλιάρισμα εδώ πέρα. Ναι. Άλλο ένα εύσημο. Πήγε καλά. Έχουμε φτάσει ήδη στα 11. Άρα είχες εικόνα και ήξερες. Είχα εικόνα, αλλά πάντα έχεις το άγχος, Βαγγέλη. Ξέρεις ότι όταν κάνεις μια εκδήλωση, πολύ περισσότερο μια εκδήλωση που θέλει 2.500-3.000 κόσμο για να γεμίσει όλο αυτό εκεί, πάντα έχεις το άγχος ανθρώπινα. Αλλά είχε κόσμο, δηλαδή πραγματικά έμεινε και κόσμο έξω από το γήπεδο. Και... Να φύγουμε λίγο τώρα από τα προσωπικά και από τον Χρήστο Καπετάνο και από τα εύσημα και από όλα αυτά. Πάμε λίγο στην οικονομία και πάμε λίγο στην ακρίβεια και σε αυτό που λέγαμε πριν. Που ζορίζει τον πορτοφόλο μας αυτή την περίοδο. Ο κύριος Χαϊδάς ωραία τα λέει τώρα εδώ, αλλά κάθε πέρα, κάθε πρωί στο ραδιόφωνο λέει πω. Κοίταξε να δεις. Το ρύζι έφτασε τόσο. 2,60 το ρύζι. Το ρύζι. Λοιπόν, το λάδι του έφτασε. Γιατί να πάρεις ένα καλό λάδι, να πάρουμε το κουλιμπάρι. Τώρα δεν μπορεί να βγαίνουμε έξω και να λέμε ότι παίρνουμε λάδι λελέα. Έτσι μπράβο. Από τους τελευταίους. Πίσω λελέδες έρχονται και τίποτα αυτό, είμαστε φίλοι έτσι μπράβο. Έτσι είναι, Ευαγγέλη. Έτσι δεν μπορεί να πάω να πάρω ένα απορριπαντικό λουλού και να μην πάρω το καλό. Πού θα πάει τώρα αυτό το πράγμα? Πού θα πάει? Κοιτάξτε, ότι υπάρχει ακρίβεια υπάρχει. Άμα πει κάποιος ότι δεν υπάρχει ακρίβεια, θα αλλά λέει ψέματα. Ωραίος ο Κυριάκος μας έδωσε διπλό market pass εδώ φέτος. Κοίτα, Νίκο, και το market pass είναι κάτι, αλλά είναι πάλωμα. Είναι ασπιρίνη. Είναι ασπιρινούλα. Εντάξει, να είμαστε ειλικρινείς. Μπράβο, κοίτα ρε πολιτικός που αξίζει για υπουργός. Μαρούσκα, κοίτα ρε πολιτικός για υπουργός. Το βλέπω όταν γίνει υπουργός, τον Νίκο το βλέπω μπροστά την τελάλη. Δεν περάστε! Δεν περάστε! Έλα εδώ ο καπετάνος έτσι. Εδώ ο καλός καπετάνος. Η Λάρισα έχει τον καπετάνο της. Άρα τι θα κάνουμε με την ακρίβεια, περίμενε να μας πει.
Μέχρι τώρα είμαστε ακυβέρνητο καράβι και βρήκαμε τον καπετάνο μας. Καλό. Πολύ καλό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Και τελειώμο δεν έχει. Παρακαλώ. η χώρα όμως δεν είναι ακυβέρνητη. Όχι, λέμε τώρα που σου λέει πάει με το τραγούδι που είναι σου ξέρει. Ναι. Και θέλω να σας πω ότι αυτό το πρώτο μέτρο που κοιτάει η κυβέρνηση είναι από 1η Πρώτου αυξάνονται οι μισθοί στο δημόσιο. Αυξάνονται οι συντάξεις σε 1,8 εκατομμύρια συνταξιούχους. Επίσης, δίνεται αυτό, θέλω να το πούμε εδώ πέρα. Βεβαίως. Γιατί μας ακούν και ξέρω ότι την εκπομπή σας τη βλέπει πολλοί κόσμος. Όχι πολλοί. Από εδώ και πέρα. Εμείς πιέζουμε την AGB να μετράει και τοπικά κανάλια για να δείξουμε πόσο ψηλά είμαστε. Καταρχήν ήρθε μέχρι. Ψάχνουν τηλεοράσεις γιατί είναι κομμένες όλες. Βγήκε μέχρι και ο Μητσοτάκης στην άλλη. Στη ραδιοφωνική. Εντάξει. Σε εσάς όμως. Πού άλλο θα έβγαινε Το ίδιο πράγμα. Στο Χλιμίτζουρα. 41%. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Για όλες τις αγρότισσες γυναίκες, τις αυτοαπασχολούμενες, τις ελεύθερες επαγγελματίες που γεννάνε παιδί, για 9 μήνες θα παίρνουν μισθό. Μισθό. Πέρα από τα επιδόματα κοίησης, συλλοχίας, τις άδειές τους, όλα αυτά, για 9 μήνες από την επομένη που γεννήσουν το παιδί και 9 μήνες θα παίρνουν μισθό 800 ευρώ το μήνα. 7.200 ευρώ. Αυτά είναι μέτρα ουσιαστικά. Δηλαδή, το πρώτο για να καταπολεμήσει την ακρίβεια είναι να δώσεις λεφτά στον κόσμο. Στις ευάλωτες ομάδες κυρίως. Στις ευάλωτες και όχι μόνο. Γι' αυτό αυξάνει μισθούς στο δημόσιο. Ανοίγει τις τριετίες, ξεπαγώνει τις τριετίες στον ιδιωτικό τομέα. Μπράβο, γιατί μας είχα παγωμένες. Θα σε ρωτήσω αυτό που θα ρωτάγε. Άρα λοιπόν δίνει χρήματα για να μπορεί ο άλλος να έχει, αυτό είναι το πρώτο, να έχει αγοραστική δύναμη για να μπορέσει να πάει να πληρώσει. Τώρα το ρεύμα παράδειγμα, έχει μειωθεί η τιμή του. Το πετρέλαιο. Ποιο αυτό με τα 4 περιμένουμε εσένα να μας πεις ποιο να πάρουμε. Το πράσινο, το πορτοκαλί, ποιο να πάρουμε. Το μπλε. Και καλά μου το θύμισες. Λέει αυτό τον κύριο Καπετάνο. Να το ρωτήσει. Μας είπαν. Ποιο να επιλέξουμε. Άσπρα, κόκκινα, το έχει ψάξει πιο καλύτερο. Έχεις πράξει ποιο. Είναι για τις ανάγκες του καθενός. Δηλαδή μια μέση οικογένεια, μια τετραμελής οικογένεια που καίει το μήνα 300, 400, 500 κιλοβατόρες. Πρέπει να δει, δηλαδή τα τιμολόγια, το κίτρινο παραδείγματος χάρη, έχει συγκρίσεις όπου μπορείς να συγκρίνεις εταιρείες και να επιλέξεις. Δηλαδή, να πάρουμε κίτρινο. Σε άλλους, πρόσεξε Νικό, ανάλογα με τις ανάγκες κάθε νοικοκυριού. Ναι. Έτσι είναι, δηλαδή εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος θα μοιραστεί στα... Μας έστειλε η ΔΕΗ τώρα κάτι ένθετα εκεί πέρα και μας προτείνει το πράσινο η ΔΕΗ. Γιατί? Σου είπα ότι ο καθένας... Τώρα θυμήθηκα επειδή λέγε ΔΕΗ, το Κοτσόβουλο η ΔΕΗ δεν τον πήρε. Ναι. Γιατί δεν μας έφαγε πρόσωπο 1 εκατομμύριο, δεν αγόρασε η ΔΕΗ και ο Κοτσόβουλος παραπλανούσε τον κόσμο. Και κανονικά η ΔΕΗ τώρα έπρεπε να μας στείλει με το λογαριασμό και μια επιταγή του Κοτσόβουλου. Ένα δώρο από τον Κοτσόβουλο. Ένα DVD player, από αυτά που πετάτε. Και να σας πω ότι επειδή πριν μια εβδομάδα πήγα στον πρόεδρο της ΔΕΗ και τον είδα, τον Γιώργο το Στάση. Βάλ το χέρι, βάλ το χέρι. Εκεί πήγα για τα θέματα του αγροτικού ρεύματος. Αυτή η κυβέρνηση, το αγροτικό ρεύμα, δηλαδή ήταν κόσμος που τους ήρθε το ρεύμα 5-10 στα χωράφια, είναι πολλά τα έξοδα. Και μετά την θεομηνία, τώρα δεν έχουν χωράφια. Έχουμε τον παλιό ρεύμα να πληρώσουν. Στο Δήμο που κλαίγεται. Η κυβέρνηση λοιπόν πήρε την απόφαση, και το λέω να το ακούσουν και οι τηλεθεατές σας, 2 χρόνια δεν θα πληρώσουν δραχμή. 2 χρόνια. Και μετά τα 2 χρόνια, για 5 χρόνια θα μπορούν να κάνουν ρύθμιση. Είτε ετήσια, είτε μηνιαία, είτε εξάμηνη. Όταν λες δραχμή, εννοείς και ευρώ, έτσι δεν λέμε δραχμή. Και πληρώσουμε ευρώ. Εννοείς ευρώ. Δεν θα πληρώσουν ευρώ. Σωστά. Άρα πάει το ρεύμα ουσιαστικά 7 χρόνια πίσω. Αυτό που φέτος κατανάλωσαν και έμειναν ο κόσμος χωρίς χωράφι. Να μην έχει χωράφι και να σου έρχεται μόνο το ρεύμα από τη ΔΕΗ. Γι' αυτό πήγα στο Στάση, για να μην υπάρξει κανένα. Να μην κόψουν σε κανέναν αγρότη το αγροτικό ρεύμα. Δεν πήγε και στον πρόεδρο. Και πραγματικά έγινε δεκτό και δεν θα υπάρχει τέτοιο θέμα. Εγώ ήθελα να ρωτήσω για την ακρίβεια αυτό που ξέρεις, που λέει ο κόσμος, παιδί μου. Πώς γίνεται, το ξακούς και εσύ, Χρήστο. Πώς γίνεται στη Γερμανία που παίρνουν καλύτερο μισθό ή σε άλλες χώρες να έχουν φθηνότερα προϊόντα που στην Ελλάδα πληρώνουμε. Ο αρμόδιος υπουργός ανάπτυξης, δεν ξέρω, η κυβέρνηση δεν μπορεί να το ελέγξει αυτό. Ένα προϊόν που στη Γερμανία πωλείται, ξέρω εγώ, 3 και εδώ 3,50, 4 δεν μπορεί να το ελέγξουμε αυτό. Χθες είχε στη λαϊκή εδώ φθηνή, στη Γερμανία μου έστειλε ο Γερμανός, είχε 8 ευρώ το κιλό. Εντάξει, άλλο είναι ντομάτα στη Γερμανία. Τι σε φέραμε εδώ πέρα για ντομάτα στη Γερμανία, να μας τώρα. Παιδιά, είναι ανάλογα τα προϊόντα. Μα είναι το ίδιο προϊόν. Δεν ξέρω, έχει δει ρεπορτάζ του Ευαγγελάτου, το βλέπει το μεσημέρι εκεί πέρα. Όταν τον αφήνει η Τατιάνα να κάνει καμιά κουμπί. Δεν τον έχει δει. Όχι, τον αφήνει γιατί κάνει αυτή η εκπομπή και και μετά πα στο Λονδίνο. Τι δεν σου λέει περνάει και αυτή η οικογένεια. Νομίζω ότι είναι ανάλογα τα προϊόντα. Λένε δηλαδή κάποιοι πώς να ρίξουμε τις τιμές, να μειώσουμε το ΦΠΑ. Έτσι.
Λέει άλλος, γιατί να έχουμε 24 ΦΠΑ. Να το πάμε το ΦΠΑ 10. Αν το κράτος χάσει τα έσοδα του ΦΠΑ, δεν θα μπορεί να δώσει τη σύνταξη στον ηλικιωμένο. Δεν θα μπορεί να πληρώσει μισθούς. Όπου έγινε στην Ευρώπη, στην Πορτογαλία και στην Ισπανία, ξέρετε τι έγινε? Μείωσε το κράτος τον ΦΠΑ, κάπου τον μηδένισε κιόλας. Έμεινε το κράτος χωρίς έσοδα και τι έγινε? Μπορεί να έβγαλε το ΦΠΑ, αλλά την τιμή ο επαγγελματίας την κράτησε εκεί. Δεν την έριξε. Και το κράτος έχασε χρήματα και οι τιμές παρέμειναν υψηλές. Ενώ εδώ πέρα αυτό το οποίο κάνει η κυβέρνηση αυτή είναι περίπου 1.250 προϊόντα έμεινε η μόνιμη τιμή μείωσης. Αν δείτε στα σούπερ μάρκετ, έχει ταμπελίτσα ποια προϊόντα έχουν μόνιμη τιμή μείωσης από 5% και πάνω για ένα εξάμηνο. 1.200 προϊόντα, δηλαδή δεν είναι λίγα. Γίνονται βήματα, δεν μπορείς να την εξαλείψεις. Επειδή φτάνουμε προς το τέλος της εκπομπής. Παρακαλώ, κύριε Χαϊδά. Τον κύριο Καπετάνο, πότε είχες πάρει Χριστούγεννα όταν ήσουν παιδί το καλύτερο χαρτσιρίκι σε κάλαντα? Ναι, γιατί σκέφτεται να βγει για κάλαντα. Γιατί ετοιμάζομαι για τα κάλαντα. Για κάλαντα, λοιπόν, γιατί ξέρεις εμείς... Θα βγεις έτσι. Δεν του φτάνει να κάτσει. Όχι, δεν θα βγω έτσι, θα είμαι σε άλλη... Σε άλλη version. Θα βγω έτσι. Έχω και τη στολή του Άι Βασίλη εδώ, μην φοβάσαι. Έλα, να μας πει να προλάβουμε. Σταμάτα, η γλίτσα του Άι Βασίλη. Η γλίτσα του Άι Βασίλη. Έλεγες κάλαντα μικρό, θα έλεγες. Βέβαια. Πού? Στα Φάρσαλα. Εγώ εκεί γεννήθηκα, μέχρι τα 18 μου ήμουν εκεί. Πέρασα μετά αστυνομική στην Αθήνα και μετά ήρθα Λάρισα. Έλεγα τα κάλαντα στα Φάρσαλα και στο Ναρθάκιο που είναι το χωριό μου, εκεί που ζούσαν οι γονείς μου τότε. Κάθε χρόνο πηγαίναμε, θυμάμαι, μαζευόσασταν πολλά παιδιά. Αυτό το καλό έχουν τα χωριά. Κοίταξε, εμείς επειδή ήμασταν έξυπνοι, εμείς πηγαίναμε δυο-δυο. Γιατί άμα πηγαίναμε για να παίρνουμε περισσότερα λεφτά, περισσότερα λεφτά. Και ξεκινούσαμε πιο νωρίς από τους άλλους, γιατί όταν όσο περισσότεροι πήγαιναν, έπαιρναν τα λεφτά της οικογένειας και εμείς θα πάμε πρώτοι να πάρουμε τα περισσότερα. Δίνουμε και ιδέες στα παιδιά γιατί θα βγουν για κάλαντα τώρα. Έπαιρνες και κουραμπιέδες και μελομακάρονα ή μόνο χρήματα? Άμα έδωνα μελομακάρονα, η κουραμπιέ έλεγε θέλω μελομακάρονα. Αυγό ή δεν θέλω, δεν έχουμε και εμείς στο σπίτι. Άμα έχετε και άλλο. Το έχει ραμμένο έτοιμο το υπουργικό κουστούμι για το 24 ο καπετάνος? Έτοιμο. Όχι ρε παιδιά, εγώ σας είπα. Όχι, ούτε έτσι. Βιάζουμε, ούτε άμα πάρει τηλέφωνο, σκοτίζουμε. πας στην ίδια μέρα και το ράβεις το πολύ. Αν χρειαστεί και πει ο Πρωθυπουργός, όποτε και να πει, νομίζω όλοι είναι έτοιμοι να δουλέψουν. Ριρίκα, δεν έχεις μιλήσει καθόλου. Θέλεις κάτι να ρωτήσεις πριν? Μπροστά στον Υπουργό, πώς να μιλήσεις? Πριν αποχαιρετήσουμε τον Χρήστο Καπετάνο, θέλεις κάτι να πεις? Όχι. Ζώδιο έμαθα. Έμαθες? Βεβαίως. Έμαθα backstage. Ναι, καρκίνο. Επίσης, είπαμε ότι είναι σαρακατσάνα. Ναι. Εντάξει. Άρα είναι σε καλό δρόμο. Έχουμε και την κλίτσα εδώ πέρα. Έτσι. Αγκούλα. Η κλίτσα είναι ορεινή αυτή, να ξέρεις, είναι από τα μέλη της καρδίτσας. Ναι. Ωραία. Είναι σαπανίσια. Κρανιά. Από κρανίσιο. Έχεις μάτι, άρα είσαι υπουργός. Σε επόμενη εμφάνιση θα σε ρωτήσουμε ποια είναι τα πιο περίεργα ρουσφέτια. Γιατί είμαι σίγουρος έχουν ξεκινήσει ρουσφέτια και ζητάνε, έτσι. Πάντα υπάρχουν αιτήματα των πολιτών, άλλα συλλογικά, άλλα ατομικά. Άλλο το λογικό και το τέτοιο. Υπάρχουν όμως και τρελά. Υπάρχουν και τρελά. Μην με ρωτήσετε ποιο είναι. Όχι, γιατί είναι πολλά. Είναι πολλά, έτσι. Πραγματικά. Ναι. Το θέμα είναι τα αιτήματα στον κόσμο να τους απαντάς στα αιτήματα με ειλικρίνεια. Έτσι. Ο κόσμος έχει βαρεθεί, παιδιά, τα παπατζηλίκια. Θέλει με ειλικρίνεια. Εγώ βλέπω ότι ανθρώπους που τους λες και τους εξηγείς. Έτσι. Δεν γίνεται να μπει στο δημόσιο. Δεν γίνεται. Υπάρχει το ασέπι. Όχι αυτό σε τελείωσε για τα σχετικά. Τελείωσε. Πρέπει να λέμε την αλήθεια. Ο βουλευτής Χατζηχερέτας που έλεγε παλιά, τελείωσε έτσι. Και με αυτό κλείσουμε. Ο κόσμος εκτιμάει την αλήθεια. Ακόμα και όταν του πεις δεν γίνεται, μπορεί λίγο εκείνη την ώρα να μαγκωθεί. Όμως το καταλαβαίνει ότι του λες την αλήθεια και ξέρει ότι μπορεί να βασίζεται. Και ειδικά όταν πάει αλλού και σπάει τα μούτρα του, λέει καλά μου το έχει πει μένω πρώτος ότι δεν γίνεται. Ευχαριστούμε πολύ τον Χρήστο Καπετάνο. Ευχαριστούμε και ευχόμεθα χρόνια πολλά για τη γιορτή σου. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Η επόμενη συνέντευξή μας θα έρθουμε στο υπουργικό σου γραφείο για να σε πάρουμε εκεί συνέντευξη. Άστα αυτά τώρα. Είπαμε εσείς ήσασταν οι άνθρωποι που ο Μητσοτάκης επέλεξε να βγει στο ραδιόφωνο και νομίζω ότι το θυμάται ακόμα. Και να ευχαριστούμε πολύ τον Χρήστο Καπετάνο. Η ημερομηνία η σημερινή είναι σημαντική, διότι η φωτογραφία εδώ πέρα που είσαι και εσύ πίσω είναι 21 που γράφεται εκπομπή 21 Δεκέμβρη 19. Λοιπόν, έλα. Με Κυριάκο Μητσοτάκη. Είσαι υπουργός. Ερχόμαστε, επιστρέφουμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα με την καλεσμένη μας. Έτσι πάμε. Τρίγωνα, καλατά.
everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find that girl underneath the mistletoe. We'll kiss by candlelight. Room is swaying, records playing. All the old Πάρ' το να τραγουδήσεις τώρα γιατί εσύ αυτό το πράγμα. Τραγούδα αφού τελειώσει το τραγούδι. Άγιο Βασίλης έρχεται. Αυτό είναι για την πρωτοχρονιά. Αυτό είναι για την πρωτοχρονιά. Αυτό είναι για την πρωτοχρονιά. Σίγουρα. Άγιο Βασίλης δεν έχετε τον τότε. Όχι. Όχι, τώρα Καληνεσπέρα Άρχοντες και αν είναι ο ορισμός σας Έχουμε Χριστό Θεία Γέννηση. καληνεσπέρα Άρχοντες λέμε. Βρε, αυτό είναι τα κάλατα. Σημασία έχει να πας να πεις τα κάλατα, θα πάρεις τώρα. Καλημέρα Άρχοντες κι αν είναι ο ορισμός σας Χριστού τη Θεία Γέννηση. Για να ακούσω και εσένα από κάτω. Να πω στο δικό σας Χριστός γεννάται σήμερον εν Βήθλεεμ την πόλη. Και μετά, παιδιά, έχω χρόνια να τα πω. Οι ουρανοί αγάλλονται, χαίρε η φύση όλη, εκτός πηλαίων. Και του χρόνου με υγεία. Είχα πάρα πολλά χρόνια να πω κάλαντα. Πόσα πράγματα μπορεί να κάνει στην τηλεόραση, τελικά. Θα μάθεις και τα κάλαντα. Επιστρέψαμε δεύτερο μέρος στη Να τα Βιχώστας. ξαναθυμηθώ. Παρασκευή! Χριστούγεννα! Ήρθαν τα Χριστούγεννα του 2023. Πες τα. Τον Νίκο τον τραβούσαμε γιατί έφυγε ο καπετάνος, έφυγε ο Νίκος. Πού πας, μου. Τον τραβούσαμε γύρω πίσω του. Έλα! Και τον μαζέψαμε με τα πολλά. Έτσι, μπράβο. Και είμαστε πανέτοιμοι να πάμε στους χορηγούς. Ναι! Μεζέ, στο φρούριο. Τι έγινε, Βαγγέλη? Πετσάκισε το μεζέ. Ένα μεζέ έφαγες. Μου ρίξε την ταμπέλα στο χέρι. Πού? Στο χέρι. Στο φρούριο. Όχι, το φρούριο. Στο φρούριο. Ναι, στο χέρι του το ρίξα. Δεν πειράζει, ναι. Κριτική φιλοξενία. Κριτική ταβέρνα, κριτικό Κριτικές φαγητό, τιμές. κριτικά γλέντια, κρασιά, ντύρλα, έτσι. Ο Τα δίνει όλα. ντυρλάντα. Τα Ο δίνει όλα ντυρλάντα, το ντυρλάντα. Και αυτές τις γιορτές. Πάμε για γλυκό. Έρχεται εδώ τα καλά τα μελομακάρονα. Εδώ οι καλοί κουραμπιέδες. Εδώ οι special βασιλόπιτες. Evans φούρνος, ο καλύτερος φούρνος στη Θεσσαλία που βρίσκεται στη Λάρισα. Φαρσάλο και Καστοριάς γωνία και το ψωμί του Μουησί για να ζήσει 700 χρόνια. Το φθηνότερο και νοστιμότερο μελομακάρονο. 9 ευρώ το κιλό, ρε. Έτσι. Το απλό έτσι, γιατί το σοκολαδένιο είναι λίγο Το παραπάνω. καλύτερο Και να δοκιμάσετε και 5 κιλά μελομακάρονα πήρα. Το Red Το Velvet. Red Velvet. Είναι number one. Για να καταλάβετε, κόξινο, είναι για να πολύ καταλάβετε, ωραίο. τα Red Velvet έχουν εξαφανιστεί από Πάει εδώ. τα φάγαν Ναι, όλα. τα έχουμε φάει Για να δω όλα. που σε έχω κανένα από εδώ. Από εκεί τι έχει. Ούτε τίποτα. Κάτι κουραμπιέδες. Κάτι κουραμπιέδες και... Είναι σαλαμέδες, ναι. Θα πει ο καπετάνος για να κεράσει στο σπίτι τα υπόλοιπα. Λοιπόν, εντάξει, τελειώσαμε με αυτούς. Ωραία. Έπαμε. Να πιούμε την καφεδάρα μας, Φράγκλιν Αβέροφ. Στην πλατεία Αβέροφ, ο Ένας καλύτερος καφές της Λάρισσας, όποιος κατεβεί από τα Τρίκαλα, από το Βόλο, από την Καρδίτσα. Όποιος έρχεται από Νίκη, από έτσι, Φάρσαλα. Από τη Νίκη, από τα Έτσι. Φάρσαλα, στην Πλατεία πλατεία Αβέροφ, είναι από Αβέροφ, δεξιά κιόλας. φωνάζει Φράγκλιν και έρχεται ο ίδιος και σε φέρνει τον καφέ. Αυτός είναι καφές. Σιγά ρε. Χύψε ο καφές θα κερδίσει. Θα πιάσεις το χριστουγεννιάτικο, το πρωτοχρονιάτικο ποιο είναι. Συγχαρητήρια. Πάρε μου ένα λαχείο γιατί δεν πήρα λαχείο μόνο. Δεν έχω λαχείο. Μόνο το λαχείο να στο πάρω. Αυτός βάζει την έμπνευση. Λοιπόν, στην επόμενη εκπομπή που θα είναι η τελευταία της χρονιάς θα μου φέρεις ένα λαχείο. Θα στην κάνω δώρο για τα Χριστούγεννα. Μπράβο, Λοιπόν, τελειώσατε. Δεσμεύομαι. Από πού θα πάρουμε τυροσαλάτες, τζατζίκια, Τσουμάνις Μάρκετ! Τσουμάνις μάρκετ. Τα λάδια μας, τα απορριπαντικά μας, τα ταξίδια μας. Κατρακυλούν οι τιμές. Πέφτουνε κάτω. Τσουμάνις μάρκετ και τα λεφτά να μένουν στη Η Λάρισα. διάθεση πάνω, οι τιμές κάτω. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, χίτα στεκ για συναγερμούς, για Τις ασφάλεια. σουσκάρες. Θα πάμε και στις σουσκάρες, το θυμηθήκα περίπου. Βήμα. Τις σουσκάρες για το τέλος. Λοιπόν, για ασφάλεια, για συναγερμούς, Είναι σαν να έχεις ένα προστάτη. συστήματα ασφαλείας, κάμερες, χίτα στεκ και 5 χρόνια εγγύηση. Τώρα στις σουσκάρες! Να μπει μέσα η Κάτι κάτσινα. ουισκάρες να. Θα το ανοίξουμε στο τέλος της εκπομπής. Μην το ανοίγεις τώρα γιατί τα μπουκάλια θα πέσουν κάτω. Όχι, δεν το ανοίγω τώρα, είναι γεμάτο μπουκάλια. Έτσι, μπράβο. Κάτι
Και εσύ ήθελα και δυο λαχεία. Ήθελα και εγώ να πάρω. Δυο λαχεία. Ήθελα και εγώ να πάρω. Να δεις που το έχεις και καλεσμένοι μας γιατί ζηλεύει και να πάρει. Αν και ήταν χυμένος καλεμένος ο καφές, Βαγγέλη, τώρα κρατάς το κασελάκι και θα πίσω πάλι σε κανένα δάχτυλο. Συγγνώμη, ναι. Αυτό είναι που λέτε από την κάβα τσίνα και μέσα έχει τα κρασιά τα ωραία, τα ουίσκι, τις βότιες, τα τζιν, τα ρούμια. Τα ρούμια, έτσι μπράβο. Τις βοτκάρες, τις κρασάρες. Εγώ φέτος τα Χριστούγεννα αποφάσισα ότι θα πίνω από κοκτέιλ μόνο old fashion. Με βάση old fashion. Αυτό που σου λέγει στο ραδιόφωνο. Αυτό το old fashion που λέγαμε εκεί πέρα. Με βάση το bourbon και ειδικά το four roses. Βαγγέλη, θα βάλω 2 four roses. Εσύ είπες ότι θες ρούμι ή τέτοια είπες ότι. Και θα βάλω και ρούμι μέσα. Θα το κάνω old fashion ρούμι, τζιν και σαλάτα. Καβατσίνας. Κάνε την κάθε μέρα γιορτή. Ευλογημένη κάτω από το Άγιο Χίλιο. Παιδιά, τι λέτε να πάμε στην καλεσμένη για να προλάβει να μιλήσει. Τι φέραμε εδώ πέρα. Από ό,τι φαίνεται. Έχουμε μια υπέρλαμπρη, μια πανέμορφη. Είμαστε πολύ χαρούμενοι, υπέρλαμπροι, πανέμορφοι, γλυκητάτοι θα πω εγώ. Σαφέστατα. Έτσι. Και για καλό Άγιο σκοπό μας έχει έρθει εδώ, διότι την άλλη Παρασκευή, 29 Δεκεμβρίου, Ελένη Τσαπερλή, παρακαλώ πολύ. Ελένη Τσαπερλή. Το καλύτερο κορίτσι. Μπράβο, Ελένη. Ελένη, θα σε ψέξω όμως. Όχι, μην την ψέξεις. Πού είναι το σκουφάκι. Βάλτε το σκουφάκι, Ελένη. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Έχει πολύ ωραία μαλλιά βέβαια η Ελένη μας, αλλά είπαμε να βγούμε έτσι, μπράβο. Όπως θα είμαι την άλλη Παρασκευή. Περιμένετε. Έτσι θα είσαι την άλλη Παρασκευή. Και εσείς θα είστε την άλλη Παρασκευή. Και εμείς έτσι με το σκουφάκι. Κάτσε ο Νίκος θα βάλει το στολί. Εσύ έβαλες το σκουφάκι και εγώ θα βάλω το μπλουζάκι. Την έχετε κρατήσει από πέρυσι ή είναι η φετινή σας που την έχετε ήδη πάρει. Αυτή η στολή έχει 15 χρόνια. 15 χρόνια. Όχι τόσο παλιά, εντάξει. Αυτή είναι από τον Γιώργο Παπαδρέου ακόμα. Λεφτά υπάρχουν. Λοιπόν, τα λαμπιόνια από μέσα του στολί. Πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Ελένη Τσαπερλή, τι ακριβώς ήρθες να μας πεις εδώ για το Σανταράν. Να τα προλάβουμε να τα πούμε. Βεβαίως, έρχομαι εκ μέρους της Ελληνικής Αντικαρκινικής Εταιρείας από το παράρτημα της Λάρισσας. Γιατί διοργανώνουμε για δεύτερη χρονιά φέτος και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι το Σανταράν Nation Λάρισα. Που τι είναι, δεν είναι run, δεν πάμε για αγώνα τρεξίματος, αλλά περπατάμε για ένα πάρα πολύ ωραίο σκοπό. Ο οποίος είναι? Στους δρόμους της Λάρισσας. Φοράμε την στολή του Άι Βασίλη και ουσιαστικά ο σκοπός μας είναι να μαζευτούν έσοδα για να μπορέσουμε να γίνει αγορά από καινούργια κλινοστρώματα ειδικών προδιαγραφών για το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Λάρισσας για την ογκολογική κλινική. Μπράβο. Ιερός σκοπός. Ιερόσκοπος. Και θα έλεγα για να μπούμε στο κλίμα, έτσι να δούμε το βίντεο από πέρυσι, ένα μικρό βιντεάκι που έχεις ετοιμάσει και μας έχεις φέρει. Ναι. Το Σανταράν, το οποίο είναι λίγο σαν τα walk είναι βέβαια. Περπατάτε, δεν τρέχετε. Ναι, δεν τρέχουμε, περπατάμε και χορεύουμε ταυτόχρονα. Για μισό λεπτό να μου πεις από πού ξεκινά, αν μπορούμε να λάβουμε μέρος και εμείς στο Ταρανταράν. Βεβαίως. Μισό, να δούμε το βίντεο και μετά θα ρωτήσεις από το βίντεο. Παρακαλώ, να πες το βίντεο. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Get up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in a jingling beat. Πάρα πολύ ωραία. Πήραμε έτσι μια εικόνα. Ναι. Πέρυσι είχαμε. Όλοι οι Λαρισαίοι την αγκαλιάσανε την εκδήλωση. Ήμασταν περίπου 600 Αγιοβασίλειδες στο κέντρο της Λάρισσας. Φέτος ευελπιστούμε να είμαστε ακόμη περισσότεροι. Λοιπόν, είπαμε 29 του μήνα. Ώρα, επανέλαβε την ώρα για να το εμπεδώσουμε καλά, αγαπητή μου Ελένη. Στις 6:30 θα συγκεντρωθούμε το απόγευμα στην πλατεία Ταχυδρομείου. Ξεκινάμε από την πλατεία Ταχυδρομείου. Ναι. Αν έρθουμε εμείς 7 παρά, πού θα σας βρούμε? Στην πλατεία Ταχυδρομείου. Γιατί πιο πριν θα κάνουμε έτσι ένα ζέσταμα με μουσική, με λίγο χορό, να γνωριστούμε όλοι μαζί. Η μέρα Παρασκευή, έτσι μπράβο, είναι ό,τι πρέπει. Είναι πολύ ωραία, θα είναι χριστουγεννιάτικα, έτσι θα ξεκινήσουμε με πάρα πολύ ωραία διάθεση, όπως και πέρυσι. Και πού θα είναι ο τερματισμός? Ναι, οι εικόνες που είδαμε ήταν από πέρυσι, έτσι. Οι εικόνες που είδαμε ήταν από πέρυσι. Θα έχουμε μαζί μας και πάλι την μπάντα Καρακατού από το Βόλο, που είναι έτσι με άφρο μουσικές και πάρα πολύ ωραίο ρυθμό. Βεβαίως. Δεν ετοιμάζει να χορέψει και τα άφρο και τα τέτοια. Ναι, δεν μπορεί κανένας να μείνει έτσι ακίνητος.
Και ο τερματισμός θα γίνει στο Μήλο του Παπά, στον προαύλιο χώρο εκεί. Στο Μήλο του Παπά, χωρίς Παπά όμως, έτσι. Χωρίς Παπά, με DJ όμως. Με DJ. Βεβαίως. Και εκεί έχουμε ετοιμάσει ένα πάρα πολύ ωραίο πάρτι με δραστηριότητες για τα παιδιά. Στον προαύλιο χώρο για το Μήλο. Όπου θα έχει μουσική, θα έχει διάφορα έτσι, εδέσματα και γλυκίσματα και μπορούμε να περάσουμε έτσι όλοι μαζί πάρα πολύ ωραία για να κλείσουμε τη χρονιά ευχάριστα και ελπίζουμε έτσι και με τον καλό σκοπό να προλάβουμε να τον εκπληρώσουμε. Πάνω απ' όλα είναι ότι ο σκοπός είναι ιερός και να πούμε ότι από ό,τι έχω καταλάβει θέλετε να το κάνετε θεσμό ουσιαστικά. Δηλαδή να γίνεται κάθε χρόνο και να είναι ένα event, να το πω εγώ, χριστουγεννιάτικο σε μια Λάρισα που δεν έχει και πολλά events και πολλά χριστουγεννιάτικα να παρουσιάσει. Λέει Λάρισα. Έτσι. Δεν έχει και πολλά χριστουγεννιάτικα, ούτε πάρκα ούτε τίποτα. Αυτές οι εκδηλώσεις στηρίζονται και από τον Δήμο ή είναι όχι? Ναι, στηρίζονται και από τον. Ο Δήμος τώρα που είναι κουτσός αυτός ο απερχόμενος στηρίζει τίποτα ή όχι? Μας έχει ήδη στηρίξει σε κάποια θέματα που χρειαστήκαμε. Ναι, γιατί χρειαζόμαστε τη στήριξη και του Δήμου και της περιφέρειας που την έχουμε ήδη. Και του Ιατρικού Συλλόγου Λάρισας. Είναι και δύο απερχόμενοι τώρα αυτοί. Και ο Δήμος και η περιφέρεια. Εσύ ασχολείσαι καθόλου με θέματα, με ιατρικά ή τέτοια, ή απλά συμμετέχεις στο σκοπό? Γιατί κάτι μας έλεγε ότι με τα έπιπλα ασχολείσαι. Ναι, εγώ κατάστημα επίπλων έχω. Οπότε θα μας κανονίσει κανένα καλό καναπέ. Υπάρχουν ακόμα από τα καλιά τα Ντιβανομπάουλα, γιατί το Ντιβανομπάουλο ήταν το Ντιβανομπάουλο, φίλε. Το Ντιβανομπάουλο, φίλε, το έκανες και κερβάτι. Εγώ θέλω την Περζιέρα. Έχει παιδικά όμως έπιπλα, να ξέρεις. Παιδικά δεν έχεις? Έχω και από τα δύο. Και από τα δύο, δηλαδή το Ντιβανομπάουλο, ακόμα βγάζετε Ντιβανομπάουλο, Ελένη? Θα σας πάω σε κάτι λίγο πιο αναπαυτικό από τον Ντιβανομπάουλο. Σε καναπέδες με πάρα πολύ ωραία υλικά για να κάθεστε και να κοιμάστε και να κάθεστε. Νόμιζα να πεις ανάκλητρο τώρα. Σε ανάκλητρο καναπέδες. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε market pass και τέτοια στον Έγκυρα. Ό,τι θέλετε. Ειρηνίκα, εσύ από έπιπλα τι θα θέλεις να πάρεις? Ένα ανάκλυντρο. Πώς? Ένα ανάκλυντρο, όπως είπε. Ένα ανάκλυντρο. Βεβαίως. Πάρα πολύ ωραία. Είχα δει πρόσφατα σε ένα κατάλογο έτσι ένα πολύ ωραίο ζευρέ. Ζευρέ. Το ζευρέ το χρώμα. Το χρώμα το ζευρέ. Σε εμάς που μπορείς να επιλέξεις ό,τι ύφασμα θέλεις, μπορείς να επιλέξεις και ζευρέ ύφασμα. Τέλεια. Τέλεια τότε. Να πούμε επίσης ότι μπορεί ο κόσμος ήδη να πάρει τις στολές του, δηλαδή μπορεί ήδη να τις προμηθευτεί. Από πού? Από το βιβλιοχαρτοπωλείο Άνεμος, που είναι στο κέντρο της Λάρισσας. Και τα έσοδα πάνε? Τα έσοδα όλα θα πάνε στην αντικαρκινική εταιρεία στο παράρτημα της Λάρισσας. Όπως πέρυσι να πω ότι ο σκοπός μας ήταν να αγοραστούν όσο το δυνατόν περισσότερες καρέκλες χημειοθεραπείας για τα δύο νοσοκομεία της Λάρισσας. Καταφέραμε να αγοραστούν 6 καρέκλες χημειοθεραπείας, που είναι πολύ ακριβές καρέκλες. Και μία που έγινε επιπλέον δωρεά, οπότε αυξήθηκαν κατά 7 οι καρέκλες χημειοθεραπείας στα νοσοκομεία της Λάρισσας. Και ευελπιστούμε φέτος να καταφέρουμε να πάρουμε τα 30 κλινοστρώματα που χρειάζονται και να κλείσει έτσι η χρονιά με πάρα πολύ αισιοδοξία. Γιατί είναι ένα event το οποίο έχει πάρα πολύ αισιοδοξία, πάρα πολύ χορό, πάρα πολύ χαρά. Παρασκευή 29 Δεκεμβρίου στις 6:30 το απόγευμα. Στην πλατεία Ταχυδρομείου. Στην Ταχυδρομείου. Στην πλατεία Ταχυδρομείου, φυσικά. Ξεκινάμε από εκεί. Μπορεί να έρθουμε και παραείδωση. Στείλε ευχές, γιατί κλείνουμε. Στείλε ευχές. Εδώ στην κάμερά σου. Καλά Χριστούγεννα. Να είστε όλοι καλά, καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά και να έχετε πάρα πολλές ευχάριστες και δημιουργικές στιγμές στο νέο έτος. Και εμείς κάπου εδώ θα πρέπει να σας αποχαιρετήσουμε, αγαπητοί τηλεθετές. Ας το κινητό κλείνουμε τώρα. Ναι. Να ευχηθούμε από καρδιάς, καλή όρεξη να έχετε, να φάτε. Τώρα θα το πω. Ο κύριος Νίκος, ανήμερα Χριστούγεννα, θα ξεκινήσει με παρασωτηγανιές, και μετά θα φάει και το κατσίκι. Λοιπόν, όχι, πρόσεξε. Δεν το παραλαβαίνεις να το πεις τώρα. Έχει ένα πιάτο. Θα αφήσουμε τη Ρίκα να μας πει γιατί θα φάει μετά. Ένα πιάτο πρασωτηγανιά, 1 κιλό σαλάτα μετά, όπως είπε η Αντιγόνη την προηγούμενη εβδομάδα, και μετά μισό κατσίκι με σκορδαλιά. Με σκορδαλιά. Ωραία. Παίρνει το κατσίκι και το βουτάει στη σκορδαλιά. Εσύ τι θα φας, Ειρηνίκα, τα Χριστούγεννα? Σκεφτόμαστε με την αδερφή μου να κάνουμε ρολό κοτόπουλο. Οι δυο σας? Ναι. Ποιος να πρωτοπάει ένα ρολό κοτόπουλο? Αν πετύχει. Δύο κορίτσια είναι, δύο αδερφές. Το ρολό είναι μεγάλο, σαν ρολόι. Αληφές, σαλάτες, τέτοια είναι άλλο πράγμα. Εσύ λες για το κρατικό, έτσι. Είναι χώρια. Καμιά τεροκαυτερή. Και κατσίκι. Και τηγανιτές Θα πατάτες. δοκιμάσω και τεροκαυτερή, φίλε. Εγώ θα σου πω μια συνταγή μετά. Καυτερές φεριές, κομμένες, ψημένες, με φέτα. Λοιπόν, σου βάζουμε μεγάλο. Πρέπει να κλείσουμε το παιχνίδι. Στην επόμενη εκπομπή θα μας φέρεις τη ροκαυτερή να δοκιμάσουμε εδώ πέρα. Εντάξει. Μη σου πω ότι αν πετύχει το ρολό κοτόπουλο, μπορεί να έρθουμε το βράδυ να δοκιμάσουμε τον Νίκο. Ακόμα και καλύτερα. Ακόμα και καλύτερα, ναι. Καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά Χριστούγεννα με υγεία σε όλο τον κόσμο. Τρίγωνα κατά με τη
Γιονιά.